Πάρα πολύ. Με συνεπήρηρε. Λοιπόν, να πάμε τώρα. Να δούμε θα πει η Κατερίνα Κακάκη. Έλα, αισθάνομαι Κατερίνα. Έλα, Κατερίνα Κακάκη. Ο Σταύρος με εντυπωσίασε. Με εντυπωσίασε για τη φοβερή του άβρα που έβγαζε προς τα έξω. Μπράβο, Σταύρο. Όχι, δεν έχω βγάλει ακόμη σαύρα έξω. Να την βγάλω τώρα. Δώσ' τα όλα, παιδί μου. Είσαι θεά. Μπράβο. Θέλω να πω ότι είπες ένα τραγούδι που το θεωρώ ότι θα σου δώσει δυνατότητα να δείξει στον κόσμο τι αξίζεις. Μπράβο. Το είπα να τον δείξει, δεν έχει κανένα πρόβλημα, Λοιπόν, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Έλα, αισθάνομαι, Νίκο, αισθάνομαι. Έλα, Νικολά, έλα, Νικολά. Όχι επειδή είναι δικός μου παίκτης και ανήκει στην ομάδα μου, αλλά είπε ο Σταυρούκος, μιλάμε ότι είπε τέλειο το τραγούδι. Αυτό το δύσκολο τραγούδι που είναι και σύγχρονο επίσης, που το παίζω σε όλες τις αρπακτές που κάνω στα κλαμπ όλης της Ελλάδας. Είναι on. Έχει ένα αθώο βλέμμα γιατί πιστεύει στον εαυτό του. Σταύρο, έχει το συναίσθημα. Βγάλω το προς τα έξω, Σταύρο. Βγάλω το προς τα έξω. Θα το βγάλω, φαγωθήκατε. Τώρα, μισό λεπτό. Όχι, Σταύρο, όχι τώρα. Κάτσε, έμεισε, Σταύρο, έλα. Αισθάνομαι. Ψηφίστε το τραγούδι του Σταύρου. Αισθάνομαι από το σπίτι. Και στο τραγούδι πάμε δεύτερο, αισθάνομαι, ναι, X Factor Live, δεύτερο τραγούδι τώρα.